Καλημέρα φίλοι μου, ελπίζω να είστε καλά. Έχουμε καιρό να τα πούμε γιατί δεν είχα χρόνο, πραγματικά δεν είχα χρόνο να κάνω κάποιο βιντεάκι. Τώρα επιτέλους βρήκα κάποιο χρόνο και θα ήθελα να σας κάνω ένα μπαλκονο tour, όπως το λέω εγώ. Να σας δείξω τι μεγαλώνω, τι καλλιεργώ στο μπαλκόνι μου, στα μπαλκόνια μου μάλλον, και τι προβλήματα αντιμετωπίζω. Κάποια από τα φυτά μου έκαναν τετράνιχο και έπρεπε να τα βγάλω τελείως και να τα αντικαταστήσω με κάποια νέα φυτά, τα οποία ήδη είχα σπείρει. Και θα δείτε και εσείς οι ίδιοι ότι κάποια φυτά, όπως ας πούμε οι ντομάτιες, είναι ακόμα, προσπαθούν να επιβιώσουν μετά από όλο αυτό το καύσωνα, αλλά σε γενικές γραμμές όλα είναι καλά. Όλα είναι καλά. Ξεκινάμε λοιπόν. Αυτό είναι σχοινόπρασο, αυτό που κρέμεται στη σκάλα. Έχει γεύση σκόρδο. Είναι κάποια που έχουν κρεμμύδι και κάποια άλλα που έχουν σκόρδο. Αυτό έχει γεύση σκόρδο. Είναι λίγο πιο απαλή η γεύση του σκόρδου. Στο βάθος είναι η ρίγανη. Οι μέλισσες αγαπάνε πάρα πολύ τα λουλούδια της ρίγανης. Εδώ έχω βάλει πατάτες, βασικά τις είχα βάλει από το χειμώνα και ξαναμάζεψα κάποιες πατάτες και τώρα ξαναβγαίνουν κι άλλες από αυτές που είχαν μείνει. Αυτή είναι μία πιπεριά πάπρικα, όπως βλέπετε, σε ένα πολύ μεγάλο δοχείο, σε μια πάρα πολύ μεγάλη γλάστρα, και δίπλα έχω βάλει μία μικρή μελιτζανιά. Αυτός είναι κουρκουμάς. Έχω κουρκουμά και στο άλλο μου μπαλκόνι, ο οποίος είναι φανταστικός, και έψαχνα 2 χρόνια να βρω κουρκουμά. Επιτέλους βρήκα. Εδώ πάλι έχω μια μεγάλη γλάστρα, στην οποία έχω βάλει βασιλικό, πλατήφυλλο, κάποια λουλούδια, νομίζω είναι marigolds αυτά, και 2 βολβούς, δεν θυμάμαι τι ακριβώς λουλούδι είναι, την ονομασία. Και αυτό είναι από ένα μόσχευμα, είναι μια ντοματιά από ένα μόσχευμα που είχα πάρει από περσινή ντοματιά και τη ρίζωσα. Όπως θα δείτε, μαζεύω τις ντομάτες όποτε τις χρειάζομαι. Γι' αυτό θα δείτε πάνω στις ντοματιές κόκκινες έτοιμες ντοματούλες, γιατί δεν θέλω γιατί η γεύση τους χάνει όταν την κόβεις και την αποθηκεύεις στο ψυγείο. Εδώ είναι 2 πιπερίτσες, νομίζω λέγονται lunchbox orange. Κάνουν αυτές τις πιπερίτσες, τις μικρούλες όπως είδατε, οι οποίες είναι στην αρχή πράσινες, αλλά τις κόβεις όταν γίνονται πορτοκαλί. Είναι πάρα πολύ γλυκές και μικρούλες. Θα δείτε στο τέλος που έχω κόψει κάποιες ήδη πώς γίνονται, και φυσικά βγάζει και άλλες συνεχώς. Εδώ είναι πάλι μια μεγάλη γλάστρα. Έχω βάλει 2 αγκουριές, οι οποίες μεγαλώνουν πάρα πολύ καλά. Όπως σας είπα, τις άλλες αγκουριές τις έβγαλα τελείως γιατί είχαν πιάσει τετράνιχο και δεν μπορούσα να τις σώσω. Μεγαλώνουν με 2 βασιλικούς πλατήφυλλους. Και εδώ έχω βάλει σε ένα μπουκάλι, έχω κόψει κάποια μοσχεύματα από κάποιες ντοματιές που μου αρέσανε και τις έχω βάλει σε ένα μπουκαλάκι με νερό, και περιμένουν να ριζώσουν για να τις φυτέψω. Έτσι γλιτώνεις
τουλάχιστον 1 μήνα από όταν τις πήρες, ας πούμε, και περιμένεις να μεγαλώσουν, να βγάλουν, να φυτρώσουν. Αυτή είναι μία μελιτζανιά, όπως βλέπετε δεν έχει πολλά φύλλα, και αυτό γιατί είχε πιάσει τετράνυχο από τον καύσωνα και αναγκάστηκα να κόψω τα φύλλα που είχαν επηρεαστεί, που ήταν άρρωστα, γιατί ήταν πολύ χάλια και θα έπιαναν και τα άλλα φυτά τετράνυχο. Αυτό που έσωσε την μελιτζανιά μου ήταν που την έπλυνα, την έκανα μπάνιο με σαπουνόνερο, με υγρό σαπούνι για τα πιάτα, και την ξέπλυνα μετά. Έκοψα στη συνέχεια τα φύλλα που ήταν επηρεασμένα από τον τετράνυχο και τώρα, όπως βλέπετε, βγάζει καινούργια φυλαράκια, που σημαίνει ότι προσπαθεί να μεγαλώσει. Αυτή είναι μία κολοκυθιά, λέγεται Black Beauty, η ποικιλία τους. Είναι ο δεύτερος γύρος κολοκύθια που έχω βάλει, γιατί κάποιες από τις κολοκυθιές μου έπιασαν και αυτές τετράνυχο. Μία γκουριά επίσης, που προσπαθεί να μεγαλώσει, όπως βλέπετε. Μία πιπεριά πάπρικα, έχει ήδη βγάλει φρούτο. Οι πιπεριές πάπρικα γίνονται κόκκινες, όπως βλέπετε βγάζει και άλλα ανθάκια, και μόλις γίνουν κόκκινες τις κόβεις, τις βράζεις και ρίχνεις λίγο λαδάκι και λίγο ξιδάκι και είναι νοστιμότατες. Ενώ πέρυσι δεν τα πήγα καλά με τις πιπεριές, δεν ξέρω γιατί. Φέτος οι πιπεριές μου πάνε τέλεια, έχω πολύ καλή παραγωγή. Εδώ έχω μια τεράστια γλάστρα, έχω φυτέψει 2 πλατήφυλλους βασιλικούς και 2 σγουρούς. Οι σγουροί βασιλικοί είχαν βγάλει ανθάκια και τα έκοψα για να τους βοηθήσω να γίνουν πιο φουντωτοί. Στην ίδια γλάστρα έχω και 2 ντοματιές. Το άρωμα των βασιλικών είναι θεσπέσιο, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Βγαίνω στο μπαλκόνι και μυρίζει όλο το μπαλκόνι. Αυτή είναι η μία ντοματιά, όπως θα δείτε. Μία ντοματιά είναι αυτή και η άλλη είναι στο βάθος, εδώ. Αυτή είναι η δεύτερη ντοματιά. Όλα αυτά στην ίδια γλάστρα, είναι τεράστια η γλάστρα. Όπως θα δείτε έχουν γίνει πανύψηλες, κοντεύουν να φτάσουν το ταβάνι, δεν ξέρω, είναι σχεδόν 2 μέτρα και έχουν γεμίσει ανθάκια. Αυτό ήταν το τοματοδάσος μου, έτσι το έλεγα, γιατί ήταν γεμάτα από φύλλα από τις ντομάτες, αλλά από τον καύσωνα αρχίσανε και αρρωσταίνανε, και για να μην επεκταθεί η αρρώστια σε όλο το φυτό, αναγκάστηκα και έκοψα κάποια κλαδάκια, όχι τα παρακλάδια τα οποία βγάζουν και αυτά φρούτα, κάποια κλαδάκια τα οποία δεν χρησιμεύουν. Όπως βλέπετε είναι γεμάτη ξανά από ντοματούλες. Μ' αρέσουν οι τσέρι ντομάτες, γιατί δεν χρειάζεται να περιμένω πάρα πολύ για να γίνουν, γιατί οι κανονικές ντομάτες αργούν πάρα πολύ για να γίνουν. Και εγώ ήθελα να έχω συνέχεια ντομάτες, να κόβω και να βάζω στις σαλάτες μου, στο φαγητό μου, και φυσικά να αποθηκεύω και στο ψυγείο μου κάποιες, στην κατάψυξη. Εδώ είναι πάλι άλλη μια τεράστια γλάστρα, η οποία έχει, όπως είδατε, μια ντοματιά και πατάτες. Από το χειμώνα ήταν μέσα οι πατάτες, έβγαλα, όπως σας είπα,
και στην άλλη γλάστρα έβγαλα κάποιες πατάτες, μάζεψα. Είχαν μείνει κάποιες και βγήκανε τώρα, φυτρώσανε τώρα, οπότε τις αφήνω. Άλλη μία ντοματιά, και αυτή πάρα πολύ ψηλή. Έχω μαζέψει πάρα πολλές ντομάτες. Φέτος είχα βάλει πάρα πολλές ρίζες και ευτυχώς που είχα βάλει πολλές ρίζες, γιατί είχαμε αυτόν τον καύσωνα, τον τρομερό καύσωνα που έκαψε τα περισσότερα φυτά. Εδώ είναι μια πιπεριά, πάπρικα κι αυτή, η οποία έσπασε και την πάνταρα με λίγη ταινία χαρτιού, και πιστεύω θα βοηθήσει, θα πάει μια χαρά. Το έχω κάνει ξανά με μια ντοματιά, είχε σπάσει το κλαδάκι της και για να μην πεθάνει την έδεσα με χάρτινη ταινία, αυτοκόλλητη. Αυτές είναι κάποιες αγκουριές επιπλέον και αυτές είναι οι σουπερόμα ντοματούλες. Είναι ο δεύτερος γύρος ντοματών που έχω βάλει. Άλλη μία ντοματιά. Σας είπα ότι είχα βάλει φέτος πάρα πολλές ρίζες ντομάτας, γιατί για πάνω ενδεχόμενο, και όπως φαίνεται καλά έκανα. Εδώ είναι το δεντρολίβανό μου, που όπως βλέπετε πάει τέλεια και μυρίζει υπέροχα. Εδώ έχω φυτέψει άλλη μία μελιτζανιά για να συνεχίσω να έχω, γιατί έχουμε μεγάλη περίοδο καλοκαιριού, οπότε θα το εκμεταλλευτώ όσο μπορώ. Άλλη μία ντοματιά που έχει ήδη ανθίσει, αυτές λέγονται, δεν θυμάμαι πώς λέγονται, θα γράψω πώς λέγονται. Εδώ έχω φυτέψει μία μπουκαμβίλια, η οποία αρχίζει και ανθίζει. Εδώ έχω φυτέψει μία κολοκυθιά, πάει πάρα πολύ καλά, είναι φορτωμένη με κολοκυθάκια όπως βλέπετε. Περιμένω να ανοίξουν τα άνθη της κολοκυθιάς, γιατί έχω κόψει κάποια αρσενικά λουλούδια, αρσενικά άνθη, και θέλω να τα γονιμοποιήσω, γιατί δεν έχουμε πολλές μελισσούλες. Αυτά είναι τα αρσενικά ανθάκια της κολοκυθιάς. Πάει πάρα πολύ καλά και αυτή η κολοκυθιά. Όπως βλέπετε είναι και αυτή γεμάτη φρούτα, και περιμένω τις μεγαλώνω κάθετα, γιατί δεν έχω πολύ χώρο και αποτρέπω έτσι και τις ασθένειες από το χώμα να επεκταθούν στα φύλλα και να αρρωστήσει το φυτό. Όπως βλέπετε είναι φορτωμένη και αυτή με φρούτα, με κολοκυθάκια, και περιμένω να ανοίξουν και τα αρσενικά και τα θηλυκά άνθη για να γονιμοποιήσω τα θηλυκά. Και όπως βλέπετε πάει πάρα πολύ καλά. Αυτή είναι η αγαπημένη μου, όπως σας είπα, οι αγαπημένες μου πιπερίτσες, η πορτοκαλί, οι γλυκές πιπερίτσες Lunchbox Orange, όπως σας είπα λέγονται. Αυτό ήταν το balcony tour μου, της κουζίνας τουλάχιστον, από τη μεριά της κουζίνας. Αυτά μεγαλώνω στο μπαλκόν της κουζίνας μου. Όταν θα έχω περισσότερο χρόνο θα κάνω ένα βιντεάκι
για το μπαλκόνι το άλλο, που είναι λίγο μεγαλύτερο μπαλκονάκι και έχω λίγο περισσότερα λαχανικά φυτέψει εκεί πέρα. Και άλλος βασιλικός, πλατήφυλλος. Αυτό, ελπίζω να σας άρεσε το μπαλκονοτούρ μου. Θα τα πούμε σύντομα σε νέο βιντεάκι. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας! Αχ, υπέροχο πρωινό. Δεν σας είπα. Έχουμε ένα δέντρο στον ακάλυπτο χώρο. Αυτό το δέντρο που βλέπετε, στο οποίο έχουν κάνει φωλιές πουργητάκια. Και κάθε πρωί γίνεται ο χαμός. Τραγουδάνε, παίζουνε, κάνουν βουτιές. Είναι τέλεια. Είναι τέλεια να πίνεις το καφέ σου και να ακούς τα πουλάκια. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όποτε ανεβάζω ένα νέο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα!